λεπτό. Γεμίζει στην αντίπαλη περιοχή. Ανάποδο ψαλίδι, καταπληκτική σοφάριση από τον Αλεξάνδρη. Ένα γκολ για Όσκαρ. Μπάλα περνά στο δεύτερο δοκάρι. 2-1 από τον Πατσατζόγλου. Το γκολ του Χρήστου Πατσατζόγλου και ο Ολυμπιακός παίρνει προβάδισμα στο παιχνίδι. Εδώ παραλίγο ασυνονησία, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό που πραγματοποιεί το 3-1 με τον Αλεξάνδρη. Ξέρουμε ότι σε αυτά τα παιχνίδια, αυτό είχα πει και στην Πάτρα, τη μεγαλύτερη σημασία την έχει η καρδιά του πρωταθλητή. Παλιά του συζητή για τον Κωνσταντινίδη. Ποιος μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, τέταρτον με τον Γεωργίου. Παρέμβαση και πέναλτι δείχνει ο Βασάρας. Τελείω Τσάρτας, η μπάλα στα δίχτυα. 3-2 λοιπόν, η ΑΕΚ μειώνει στο 30 του δευτέρου μέρους. Ζέλιας για τον Τζόρτζεβιτς, το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. Το παιχνίδι εδώ τελειώνει, ο Ολυμπιακός κάνει το 4-2. Και πρόεδρε, ακριβώς το φαντάζομαι δεν τελείωσε ακόμα. Το σούτ του Λάκη, μπάλα κοντράρει και καταλήγει στα δίχτυα. Η ΑΕΚ μειώνει σε 4-3. Τα τελευταία δευτερόλεπτα των καθυστερήσεων. Το φουτβόλ είστε, με σβέσεις γάνιας, όταν σβέσεις πέρτες. Το ποδόσφαιρο είναι έτσι, κάποιες φορές κερδίζεις, κάποιες φορές χάνεις. Agora vamos pensar na final da taça e depois no último jogo do campeonato. Τώρα σκεφτόμαστε το τελικό του κυπέλου και μετά το τελευταίο παιχνίδι του πρωταθλήματος. Μετά την λήξη της αναμέτρησης, χιλιάδες οπαδοί του Ολυμπιακού συγκεντρώθηκαν στο Πασαλιμάνι προκειμένου να πανηγυρίσουν τη σπουδαία επιτυχία της ομάδας τους. Ωστόσο, σοβαρά επεισόδια σημειώθηκαν νωρίς το απόγευμα έξω από το γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας. Οργανωμένοι οπαδοί της ΑΕΚ μετέτρεψαν την οδό Δεκελίας σε πεδίο μάχης, μετά την άρνηση των αστυνομικών να τους επιτρέψουν να μεταβούν με τα πόδια στο Ολυμπιακό στάδιο. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού πανηγυρίζουν για την νίκη της ομάδας τους στο ντέρμπι με την ΑΕΚ, που τους έδωσε προβάδισμα για την κατάκτηση του τίτλου. Νωρίτερα, ο Ολυμπιακός στον αγώνα της χρονιάς, όπως είχε χαρακτηριστεί, νίκησε με σκορ 4-3 την ΑΕΚ. Η Ένωση προηγήθηκε με πέναλτι του Τσάρτα στο 24ο λεπτό, όμως οι Ερυθρόλευκοι ισοφάρισαν με εκπληκτικό γκολ του Αλέξη Αλεξανδρή. Κάθε γκολ που σημειώνω, όπως και τα δύο σημερινά, από τη στιγμή που βοηθούν την ομάδα να πετύχει τους στόχους της που είναι το πρωτάθλημα, είναι σημαντικά. Αλλά και να μην τα πετύχω εγώ και να τα πετύχει κάποιος άλλος, εξίσου σημαντικά θα είναι. Ο Ολυμπιακός προηγήθηκε με 2-1 στο 52ο λεπτό με τον Πατσατζόγλου και 6 λεπτά αργότερα η κακή συνεννόηση του Φερούζεν με τον Χιώτη επέτρεψε στον Αλεξανδρή να πετύχει το 3-1. Η ΑΕΚ μείωσε με πέναλτι του Τσάρτα στο 75ο λεπτό, αλλά τον γκολ του Τζόρτζεβι στο 90ο λεπτό σφράγισε τη νίκη των Ερυθρολεύκων. Αυτό το παιχνίδι για μας ήταν ίσως το πιο σημαντικό, γιατί μόνο με νίκη θα μπορούσαμε να διεκδικήσουμε το τίτλο στο τελευταίο μάτς. Αυτή τη στιγμή δεν κρατάμε τίποτα στα χέρια μας. Έχουμε το μάτς με τον Άρη. Εμείς παίξαμε για να κερδίσουμε το παιχνίδι. Δεν είχαμε άλλα παιχνίδια, δεν θέλαμε να το κερδίσουμε. Ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Οι φιλοξενούμενοι μείωσαν στις καθυστερήσεις με σουτ του Λάκη, αλλά δεν κατάφεραν τίποτα περισσότερο. Είμαστε και γάνιος καμπινάτς, γάνιος θέμ κονστίστα. Η στήση έφαγε no fim de καμπινάτου. Espero que isso não aconteça, mas se o Olympiacos ganhar, ganha com certeza com justiça. Se o AEC ganhar, ganhará com justiça também. Παίξαμε μια ομάδα, τους ίδιους βαθμούς μπορεί να έχουμε όταν τελειώσουμε. Το πολύ πολύ να χάσουμε το πρωτάθλημα. Στη διαβλέα του φετινού πρωταθλήματος, μάλλον έκλεισε. Ο κόσμος, τόσο του Ολυμπιακού όσο και της ΑΕΚ, στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων. Οι ποδοσφαιριστές, το ίδιο. Η φίλαθλη Ελλάδα έζησε ένα μοναδικό παιχνίδι. Το όνειρο της κατάκτησης του τίτλου ξεθόριασε. Η υπόθεση ενθρόνησης της Βασίλισσας περνάει από ξένα χέρια. Οι πρωταγωνιστές του κυτρινόμαυρου στρατόπεδου, πολλοί, θετικοί και αρνητικοί. Οι κάμερες του Αλφα Σπορ σας τους παρουσιάζουν καρέ-καρέ. Το ίνδαλμα των οπαδών της ΑΕΚ βρισκόταν μία ανάσα από το πρώτο πρωτάθλημα της καριέρας του. Και αυτό τον άγχωσε αφάνταστα.
συμπεριφορές που στις αντεπιθέσεις έκανε λάθος εκτίμηση, απόρρια του άγχους που είχε. Μετά το τέλος του αγώνα, χαλάρωσε ή τουλάχιστον έτσι έδειχνε στους εκπροσώπους του τύπου. Αν δεν πάρουμε το πρωτάθλημα, χαθήκαν τα πάντα. 9 μήνες ομάδα είμαστε. Παίξαμε μια ομάδα, τους ίδιους βαθμούς μπορεί να έχουμε όταν τελειώσουμε. Το πολύ πολύ να χάσουμε το πρωτάθλημα. Το δεκάρι της ΑΕΚ αυτή τη φορά δεν είχε τη μαγική μαλλιά. Διαφοροποιημένος από τον μέχρι σήμερα ρόλο που μας είχε συνηθίσει, γύριζε και πολύ πίσω για να πάρει την μπάλα. Αλλά εξαιτίας του ασφυκτικού πρέσινγκ των παικτών του Ολυμπιακού, δεν την κράταγε στα πόδια προκειμένου να βγάλει την ΑΕΚ στην επίθεση. Ήταν αυτός που διέθετε την απαιτούμενη ψυχραιμία για να στείλει από τα 11 μέτρα την μπάλα στα δίχτυα και να βάλει την ΑΕΚ μπροστά στο σκορ. Όταν χρειάστηκε 15 λεπτά πριν τη λήξη του αγώνα και ενώ η ομάδα του ήταν με την πλάτη στον τοίχο, επανέλαβε την ίδια διαδικασία. Μια του τσάρτα, δυο του τσάρτα, η τρίτη, και όπως εξελίχθηκε το μάτς, η πιο καθοριστική ήταν του Γεωργίου. Καθ' όλη τη διάρκεια θεατής του αγώνα, στο 85 είπε όχι στον Ισπανό και γύρισε τις καρδιές των Ολυμπιακών στη θέση τους. Ήρθε σαν μεσία στη Νέα Φιλαδέλφεια. Με σοβαρότητα και πολλή δουλειά έφτιαξε ένα σύνολο αξιόμαχο, το οποίο είχε πρωταγωνιστικό ρόλο στο εφετινό συγκλονιστικό πρωτάθλημα. Ίσως και ο ίδιος δεν περίμενε να δηλιάσει το δημιούργημά του την ίστατη ώρα. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Πολλοί έλεγαν πριν το μάτς ότι αν δεχτεί το πρώτο γκολ νωρίς, η απειρία του θα κάνει το γήπεδο να γέρνει προς το μέρος του. Ο νεαρός πορτιέρο της ΑΕΚ έκανε εξαιρετική εμφάνιση και είπε ούκο λίγες φορές το όχι στους κόκκινους. Εκτίθεται στη φάση του τρίτου γκολ του Ολυμπιακού, όταν και η ασυνεννοησία του με τον Φερούζεμ εκθέτει την κυτρινό-μαυρή άμυνα, διεκδικώντας επάξια θέση στα ποδοσφαιρικά ευτράπελα. Του, αναμφισβήτητα είναι πολύ μεγαλύτερο από την ποδοσφαιρική του κλάση. Δεν ήταν το πρώτο ντέρμπι που έκανε τους αντιπάλους του να χαμογελάσουν. Ο παγκόσμιος Καρλίτο για μια ακόμη φορά μάζευε τα ασημάζευτα στην άμυνα της ΑΕΚ. Ο μουντιαλικός Κάρλος ήταν μαζί με το Χιώτη, ξερουμένοι στις φάσεις του τρίτου γκολ, οι μόνες ευχάριστες νότες στα μετόπιστεν της Ένωσης. Μετά το τέλος του αγώνα, όπως αρμόζει σε έναν παίκτη τεράστιας κλάσης, μίλησε αποκλειστικά στην κάμερα του Αλφα Σπορ. Algún comentario para el partido? No, que fue muy difícil. Creo que cometimos muchos errores. Tomamos tres goles porque nosotros regalamos, ¿no? Το αφεντικό της ΑΕΚ επέλεξε να δει το παιχνίδι όπως και όλη η διοίκηση μαζί με τους οπαδούς.
Το άγχος του δεν μπορούσε να το κρύψει πολλές ώρες πριν την έναρξη του αγώνα. Παρακολουθήστε την αντίδρασή του τη στιγμή που προηγείται η ΑΕΚ. Συναισθημάτων κατά την είσοδό του στο πούλμαν της αποστολής. Ως ανάλογος του πάθους της τάξης των κυτρινόμαυρων οπαδών που ζούσαν από νωρίς το μεσημέρι σε ρυθμούς ντέρμπι. Η παρουσία 17.000 φίλων της ομάδας στο Ολυμπιακό Στάδιο ζέστανε από νωρίς την ατμόσφαιρα. Το κυτρινόμαυρο στοιχείο έντονο, παρουσία δυναμική και πίστη στο όνειρο, όπως ακριβώς αποτυπώθηκε αυτό και φανερώθηκε από κερκίδα σε κερκίδα. Πρώτα λεπτά της αναμέτρησης η ένταση και η αγωνία δικαιολόγησε τον τίτλο του ντέρμπι της χρονιάς. Στο πρώτο μισό του ημιχρόνου η εικόνα στον πάγκο της ΑΕΚ μοιάζει με αυτή μικρού παιδιού που περιμένει το δώρο του. Το πρώτο καθοριστικό σφύριγμα του διαιτητή προανήγγειλε παραγυρισμούς. Ανακούφιση αλλά συνάμα παράταση στην αγωνία. Η αναμονή συνδυάστηκε με την πιο ονειρεμένη εξέλιξη λίγα λεπτά αργότερα, όμως ο Βασάρας προσγείωσε τους φιλοξενούμενους στην πραγματικότητα. Η ισορροπία με τη λήξη του πρώτου μέρους έφερε τα πράγματα στο 0 και την αγωνία στο κατακόρυφο. Τα δεδομένα άλλαξαν σύντομα στο δεύτερο ημίχρονο, όμως για κάποιους η επανάληψη με πρωταγωνιστή τον Τσάρτα αυτή τη φορά στην απέναντι εστία δεν ήταν ανάλογη της πρώτης περίπτωσης. Η ώρα περνούσε μα οι περισσότεροι δεν φάνηκαν να το πιστεύουν. Οι πιο αισιόδοξοι παραλίγο να δικαιωθούν ήταν όμως την τελευταία ελπίδα τους να πεθαίνει πάνω στο Γεωργίου. Το γκολ του Λάκη στις καθυστερήσεις άλλαξε μόνο το δίχτυ του σκορ και τίποτα περισσότερο. Οι κυτρινόμαυροι αποχώρησαν από τον αγωνιστικό χώρο αναγνωρίζοντας ότι δεν πολέμησαν τόσο δυνατά όσο ο αντίπαλος. Απογοητευμένος. Όχι, ευχαριστώ.